Λεπτά φαίνεται. Κύριε Χατζηθεοδοσίου. Έχει το σύνολο τη εβδομάδα. Έχει το σύνολο τη εβδομάδα. Εσείς ακούσατε χθες κάτι το οποίο το είχατε ζητήσει, είχα διαβάσει τις προηγούμενες μέρες, να διαγραφούν τα χρέη από επιχειρήσεις οι οποίες έχουν δει χρέη τα οποία δημιουργήθηκαν στον κορονοϊό. Το ακούσατε ως υπόσχεση από τον κύριο Τσίπρα. Ακούσατε όμως και το 800. Έρχεται η σειρά σας λοιπόν να σας ρωτήσω αν το 800 κατώτατος μισθός το αντέχουν οι επιχειρήσεις, γιατί το ζήτημα δεν είναι μόνο να δίνεται ένας μισθός, αλλά να μπορούν να τον δώσουν κιόλας, να δίνεται σε πολλούς. Από θέση αρχής, πάντα όπως ξέρετε, έχουμε μιλήσει στην εκπομπή σας πολλές φορές. Είμαστε υπέρ της αύξησης του κατώτατου μισθού, εμείς λέγαμε 750 ευρώ. Και αυτό γιατί ουσιαστικά όταν ο καταναλωτής έχει χρήματα ο εργαζόμενος, τότε μπορούμε και εμείς να έχουμε μεγαλύτερους τζίρους. Αυτό όμως το συνδυάζαμε πάντα, θυμίζω, με μείωση του μη μισθολογικού κόστους, το οποίο αν δεν γίνει θα είναι μια καταστροφή για τις επιχειρήσεις, και βέβαια να τελειώσουμε επιτέλους με φόρους οι οποίες μπήκαν στα μνημόνια και παραμένουν μέχρι σήμερα. Όπως είναι το τέλος επιδεύματος, όπως είναι ο φόρος αλληλεγγύης, όπως είναι δεκάδες ειδικοί φόροι που οι οποίοι υπάρχουν στις επιχειρήσεις. Άρα η αύξηση του κατώτατου μισθού εξαρτάται από τις μειώσεις των υπολείπων φόρων, όπως και το φόρο εισοδήματος, και δεν μπορούμε να πούμε αυτοδίκαια ότι γίνεται μια αύξηση των μισθών, γιατί αυτό θα οδηγούσε πολλές μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις στα λουκέτα. Επιτρέψτε μου να πω και γι' αυτό που είπατε για το μεγάλο θέμα που αφορά το χρέος της πανδημίας. Ναι. Πρέπει να ξαναθυμίσω, όταν λέμε χρέος της πανδημίας, εννοούμε μια επιχείρηση που ήταν κλειστή με κρατική εντολή. Δεν επέλεξε να κλείσει, του επιβλήθηκε να κλείσει. Άρα θα επιμένουμε να λέμε ότι αυτό το χρέος θα πρέπει κάποια στιγμή να το δει η πολιτεία, γιατί διαφορετικά ξέρετε καλά από όλες τις έρευνες ότι μία στις τέσσερις επιχειρήσεις δεν θα καταφέρει ποτέ να πληρώσει. Αυτό μπορεί να λέγεται κούρεμα ιδιωτικού χρέους που ξέρω καλά, όπως ξέρει και ο Υπουργός, θέλει η Ευρωπαϊκή Απόφαση, ή μπορεί, όπως προτείναμε στον Πρωθυπουργό, μέσω των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ και του Ταμείου Ανάκαμψης να στηριχτούν κυρίως οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δηλαδή έμεσα να μπορέσουν να πάρουν το μέρος το οποίο δεν αδυνατούν να αποπληρώσουν. Αυτή είναι η ουσιαστική πρόταση που κάνουμε γι' αυτό. Τέλος, επιτρέψτε μου για τις ανατιμήσεις. Άκουσα τον κύριο Πιλίδη, αλλά ξέρετε υπάρχουν παράγοντες οι οποίοι δεν αποκρίνονται από κανέναν. Έχουμε αύξηση τιμή του ρεύματος, αύξηση το φυσικό αέριο, αύξηση πρώτες ύλες, αύξηση όλων δηλαδή των παραγόντων που οδηγούν μια επιχείρηση στο προϊόν να μην μπορεί να το δώσει προηγούμενες τιμές. Θέλω να σας πω ότι στο ρεύμα, και πραγματικά λέω ξανά στον κύριο Υπουργό να το δει, μιλάμε για μείωση στη χαμηλή τάση. Κυρίως οι εμπορικές επιχείρησεις και οι βιοτεχνικές λειτουργούν στη μεσαία και υψηλή. Άρα η αύξηση του ρεύματος μοιραία θα δημιουργήσει υψηλά κόστη σε αυτούς. Νομίζω λοιπόν ότι αν δεν υπάρχει παρέμβαση τύπου Ισπανία στην Ελλάδα, τότε οι ανατιμήσεις στο επόμενο διάστημα θα είναι πολύ μεγαλύτερες. Μιλάμε ένα γεγονός το οποίο πρακτικά, όπου και αν το δεις, είναι δεδομένο ότι κάποια στιγμή θα βρεθεί μπροστά.